φορτώνω, φορτώνω, δεν σταματά, δεν σταματά, Δεκαπεντάρες το εργαλείο, δεν πατούσα στο σχολείο. Διαμάντι η κόκα στο ψυγείο, του μαντ πάλι σκάει στο σημείο. Στους μπάτσους κολοδάχτυλα, στο αμάξι που στη χωνοχτάωρα. Οι βλάκες νομίζαν ότι μπλόφαρα, ξέρω σοβαρά, γόνο στα μικρόφωνα. Σελφιζίνες, νύχτα business, να φορτώνουνε, θέλω οι βαλβίδες να φορτώνουνε, στο στροφόμετρο 8.000 στροφές, όλες οι δουλειές είναι express. Μέσα από τη στυλίδα είμαστε το P-Rex, όλη μέρα τρέχουμε και κάνουμε business. Παίρνω τις πλατίνες, στο λαιμό αλυσίδες, πάρετε μου 2 πίπες. Είστε καριόλες, είστε ντίβες, δεν μας παίρνουνε στο τμήμα ούτε που μας είδες. Θα πάρουνε το μπούτσο μας, χήμα, όλα στη ντουζίνα, είναι όλα χήμα. Είναι όλα χήμα, έτσι με ψάχνουν, χέρια στο καπό. Ρωτάνε που είναι το πράγμα, αλλά δεν θα πω. Δεν βρίσκουν τίποτα και μένουν παγωτό. Οι πούστιδες όμως δεν μπορούνε, τις ρουφιανιές δεν σταματούν. Πάλι στόματα θα κλείσει ο μάτου.